DigiCare for You brings together healthcare providers, communities, and digital tools to strengthen early prevention and management of type 2 diabetes and hypertension. As part of the project, participants are sharing their experiences. Meet Stella. Με λένε Στέλλα Βλάχου. Είμαι παντρεμένη τα τελευταία 13 χρόνια. Έχω ένα παιδάκι 9 ετών. Ζω τον τελευταίο χρόνο στην Καλιθέα, Αττικής. Τέλεια, σας ευχαριστώ πολύ. Τι σας παρακίνησε να συμμετάσχετε στο πρόγραμμα? Οι γονείς μου πέραν χάπια για το τύπου 2 διαβήτη και φοβήθηκα ότι ίσως μπορεί να έχω κι εγώ αυτό το πρόβλημα με το διαβήτη. Είχα κάνει κάποιες εξετάσεις οι οποίες δείχνανε προδιαβήτη και αποφάσισα να συμμετάσχω σε αυτό το πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ πολύ. Πώς ήταν η εμπειρία σας μέχρι τώρα? Σας έχει εκπλήξει κάτι στο πρόγραμμα? Έμαθα αρκετά πράγματα για το πώς λειτουργεί ο οργανισμός μας και αυτό που με εξέπληξε είναι οι δωρεάν εξετάσεις που είχα, οι τακτικές και οι συμβουλές από έμπειρο και έναν άνθρωπο με γνώση. Τέλεια, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχετε παρατηρήσει κάποιες αλλαγές σε ωφέλη από τότε που συμμετέχετε στο πρόγραμμα? Τα ωφέλη ήταν ότι ο γλυκαιμικός μου δείκτης έχει βελτιωθεί πάρα πολύ, γιατί η διατροφή μου έχει αλλάξει. Χρησιμοποιώ πλέον ολική άλεση στα προϊόντα και φρούτα, λαχανικά, πιο τακτικά γεύματα και γενικότερα έχει αλλάξει η διατροφή μου αρκετά από πριν. Τέλεια, σε ευχαριστώ πολύ. Υπήρξαν κάποιες προκλήσεις στην πορεία? Αν ναι, πώς αντιμετωπίσατε? Η μεγαλύτερη πρόκληση ήταν το ότι έμενα έγινα και χρειαζόταν τα ραντεβού να κανονίζονται μακροπρόθεσμα και για να μην υπάρχει θέμα στην παρακολούθηση. Κατά τα άλλα τα φροντίζαμε και όλα πηγαίνανε καλά. Τέλεια, σε ευχαριστώ πολύ. Τι ελπίζετε να συμβεί στη συνέχεια, είτε για εσάς είτε για το πρόγραμμα στην κοινότητά σας? Ελπίζω να συνεχίσει να υπάρχει μια τέτοια ενέργεια, γιατί υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι που θέλουν την πρόσβαση σε δωρεάν εξετάσεις και αυτές τις συμβουλές που πήρα σε όλη αυτή τη διάρκεια ήταν θα τις ακολουθώ μια ζωή και έτσι πιστεύω ότι όλοι χρειάζεται να έχουν πρόσβαση και βοήθεια σε κάτι που έχει να κάνει με την υγεία και εύχομαι να συνεχιστεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. DigiCare for You aims to improve the early prevention and management of type 2 diabetes and hypertension through a community-based, person-centered approach that integrates both social and healthcare systems, supported by digital tools. Thank you for listening.